Καλημέρα σε όλους. Είμαι ο Γιώργος. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι του Yaris Unlock GR. Σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι από το σπίτι μέχρι τη δουλειά, από τον Εύωσμο μέχρι και το Ιπποκράτιο, και θα αναλύσουμε ένα θέμα που απασχολεί τους περισσότερους από εμάς που έχουμε ένα υβριδικό αυτοκίνητο, το οποίο δεν είναι άλλο από τις μπαταρίες που υπάρχουν μέσα σε αυτό. Τόσο η μεγάλη μπαταρία του υβριδικού που χρησιμοποιείται προκειμένου να παρέχει ενέργεια μέσω του ηλεκτροκινητήρα στους τροχούς ή να φορτίζει αναλόγως, όσο και η 12V μπαταρία, η οποία χρησιμοποιείται για την τροφοδότηση των ηλεκτρονικών του αυτοκινήτου και για την εκκίνησή του. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε σχετικά με το τι πρέπει να κάνουμε προκειμένου να διατηρήσουμε την αξιοπιστία και τη μακροβιότητα αυτών των δύο μπαταριών. Ας ξεκινήσουμε αναφορικά με την μπαταρία του υβριδικού. Υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα πράγματα που θα πρέπει να προσέχουμε. Το πρώτο και σημαντικότερο είναι να διατηρούμε καθαρό το φίλτρο. Και σε ποιο φίλτρο αναφέρομαι? Αναφέρομαι στο φίλτρο το οποίο εντοπίζεται πίσω από το κάθισμα του οδηγού, στο αριστερό μέρος, στο αριστερό πόδι αυτό που κάθεται πίσω από τον οδηγό. Εντοπίζεται ένα πλαστικό κάλυμα με γρίλες, πίσω από το οποίο βρίσκεται ένα χάρτινο φιλτράκι. Αυτό το χάρτινο φιλτράκι στην ουσία φιλτράρει τον αέρα που εισέρχεται στο χώρο της μπαταρίας προκειμένου να την ψήξει, και κατακρατούνται πάνω σε αυτό σκόνες. Τώρα, αναφορικά με το φιλτράκι αυτό θα πρέπει να καθαρίζεται σχετικά εντατικά, πολύ πιο εντατικά από ότι η πρόταση της Toyota σχετικά με τα service, το οποίο είναι κάθε ένα έτος ή κάθε 15.000 χιλιόμετρα, διότι αναλόγως στη χρήση που του κάνουμε, την εποχή που το χρησιμοποιούμε, όπως για παράδειγμα το καλοκαίρι, όταν πάμε σε παραλίες και τα λοιπά, όπου μπορεί να έχουμε αυξημένη συγκέντρωση σε σκόνες, άμμο και τα λοιπά, και αναλόγως στο πόσο καθαρό διατηρούμε το αυτοκίνητό μας, μπορεί να απαιτείται πολύ πιο συχνός καθαρισμός του. Δεν είναι κάτι, ενδεχομένως να το γνωρίζετε κιόλας, το πώς αφαιρείται το κάλυμα. Με ένα πλατή κατσαβίδι μπορούμε να το αφαιρέσουμε, και στο πίσω μέρος του υπάρχει αυτό το χάρτινο φιλτράκι, το οποίο μπορούμε είτε να καθαρίσουμε είτε να το αντικαταστήσουμε σε περίπτωση που είναι πολύ βρώμικο. Μπορούμε εμείς οι ίδιοι να πάμε στην αντιπροσωπεία και να το ζητήσουμε αυτό. Στοιχίζει γύρω στα 8 με 10 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος. Αγόρασα κι εγώ ίδιος ένα τέτοιο, τώρα που πήγα για να αλλάξω τα λάδια. Στα 2.200 τα αλλάξαμε τα λάδια, παρένθεση. Αλλάξαμε λάδια και φίλτρο λαδιού πριν λίγες μέρες. Συνεπώς, είναι πολύ σημαντικό να διατηρούμε το χάρτινο φιλτράκι καθαρό, διότι με αυτόν τον τρόπο διασφαλίζουμε την απαιτούμενη παροχή αέρα που χρειάζεται η μπαταρία για την ψήξη της, η οποία διασφαλίζεται από έναν ανεμιστήρα που βρίσκεται πίσω από αυτό. Αν δεν είναι καθαρό το φιλτράκι, τότε ο ανεμιστήρας θα ζορίζεται περισσότερο, δεν θα παρέχει τον αέρα που χρειάζεται, την ποσότητα του αέρα που χρειάζεται προκειμένου να ψυχθεί η μπαταρία μας, οπότε δημιουργείται πρόβλημα στη ψήξη. Και εννοείται θα πρέπει να διατηρούμε γενικά και το αυτοκίνητο μας μέσα καθαρό. Το δεύτερο και επίσης πολύ σημαντικό είναι το θέμα της ψήξης του αυτοκινήτου. Ειδικά το καλοκαίρι θα πρέπει να διατηρούμε μια θερμοκρασία συνθηκών άνεσης μέσα στο αυτοκίνητο, γύρω στους 22 με 24 βαθμούς να θέσουμε δηλαδή το θερμοστάτη, για να διατηρήσουμε μια έτσι ωραία δροσερή θερμοκρασία, και εννοείται για τις δικές μας συνθήκες άνεσης, αλλά και για την μπαταρία. Αυτό είναι σημαντικό, διότι ο αέρας που είπαμε προηγουμένως, ο οποίος φιλτράρεται από το φιλτράκι και πηγαίνει μέσα στην μπαταρία, θα πρέπει να είναι δροσερός. Έτσι. Το να παρέχουμε αέρα 30, 35, 40 βαθμών, στην ουσία δεν επιτυχάνουμε καμία ψήξη της μπαταρίας. Τον αντίον, η μπαταρία λειτουργεί σε πολύ ψηλότερες θερμοκρασίες, κάτι που δεν είναι καλό για την μακροπρόθεσμη αντοχή της στον χρόνο και ακόμη και για την απόδοσή της. Οπότε να μην έχουμε ως πρόφαση το ότι εγώ έχω κλειστό το κλιματιστικό για οικονομία και έχω καλύτερη οικονομία καυσίμου, το οποίο στην ουσία σε ένα υβριδικό δεν ισχύει και τόσο, διότι ας μην ξεχνάμε ότι ένα υβριδικό αυτοκίνητο δεν αποτελείται από ένα συμβατικό σύστημα ψήξης, όπως στα κοινά αυτοκίνητα, στα παλιότερα αυτοκίνητα που έχουμε οι μάντες που συνδέονται με το κινητήρα κτλ. Μηχανικό σύστημα μετάδοσης, δηλαδή, που συνεπάγεται αυξημένη κατανάλωση και ζόρισμα ακόμα και του κινητήρα του αυτοκινήτου. Εδώ έχουμε ένα σύγχρονο σύστημα ψήξης, όπως υπάρχει και στα κλιματιστικά, με CBST, inverter, ο οποίος τροφοδοτείται από την μπαταρία. Αναφορικά με το θέμα της ψήξης, εννοείται μπορούμε να κάνουμε και άλλα πράγματα, ιδίως όταν αφήνουμε το αυτοκίνητό μας κάπου, να φροντίσουμε να έχουμε ένα κάλυμα προστασίας μπροστά στο παμπρίζ του οδηγού, αν είναι αναπόφευκτη η έκθεση του αυτοκινήτου στον ήλιο, το οποίο βέβαια καλό είναι να μπει στο εξωτερικό μέρος και όχι εσωτερικά, διότι αν μπει εσωτερικά, στην ουσία μεγάλο μέρος της ακτινοβολίας που εισέρχεται μέσα στο αυτοκίνητο, ναι μεν θα ανακλαστεί ένα μεγάλο μέρος της, αλλά ένα επίσης μεγάλο μέρος της θα παραμείνει μέσα στο αυτοκίνητο. Επίσης μπορούμε να τοποθετήσουμε μεμβράνες αντιλιακής προστασίας σε όλα τα
παράθυρα, εκτός από το μπροστινό βέβαια, επειδή μας το περιορίζει η νομοθεσία. Οπότε αυτό είναι ένα ακόμη μέτρο που μπορούμε να κάνουμε για να διατηρήσουμε αρκετά δροσερό μέσα το αυτοκίνητό μας και να μειώσουμε και την κατανάλωση καυσίμου λόγω της λιγότερο έντονης χρήσης του κλιματισμού δηλαδή. Όχι τώρα. Κάτι άλλο το οποίο δεν είναι καλό για την μπαταρία μας είναι να διατηρούμε το αυτοκίνητό μας σε στάση για πολλές μέρες ή και εβδομάδες. Αυτό πολύ πιθανόν το γνωρίζετε, ισχύει σε όλα τα αυτοκίνητα για την μικρή μπαταρία, η οποία μετά από πολλές μέρες ακινησίας ή και εβδομάδες μπορεί να δυνατεί να κινήσει το αυτοκίνητο. Εδώ έχουμε άλλο ένα λόγο για τον οποίο δεν θα πρέπει να διατηρούμε το αυτοκίνητό μας σε στάση, και αυτός είναι η υβριδική μας μπαταρία. Διότι η μπαταρία μας, αν παρατηρήσουμε και στην οθόνη, στο γράφημα που μας δείχνει τη λειτουργία της, θα παρατηρήσουμε ότι λειτουργεί σε ένα εύρος. Ξεφορτίζει μέχρι περίπου το 40% και η μέγιστη της φόρτιση, το μέγιστο που μπορούμε να δούμε, είναι το 80%. Μπορεί να βλέπουμε ότι φορτίζει στο μέγιστο, αλλά φτάνει μέχρι το 80%. Αν το δει κάποιος, νομίζω στο manual αναγράφεται ή δεν ξέρω αν το έχω δει κάπου αλλού, το εύρος λειτουργίας των μπαταριών της Toyota είναι από 40% έως 80%. Το οποίο διασφαλίζει τη μέγιστη δυνατή οικονομία καυσίμου για το αυτοκίνητο, αλλά και τη διατήρηση της αντοχής της μπαταρίας σε βάθος χρόνου. Οπότε, αν διατηρούμε το αυτοκίνητό μας για πολύ καιρό σε στάση, καλό είναι να το εκκινήσουμε, να το βάλουμε στη θέση ready, προκειμένου ο βενζινοκινητήρας να φορτίσει την υβριδική μας μπαταρία, η οποία ενδεχομένως να έχει πέσει η στάθμη της κάτω από 40%, το οποίο δεν είναι καλό, και να τη φέρει στο επίπεδο του 40-50%. Επίσης, για την υβριδική μπαταρία δεν είναι καλό η συνεχής λειτουργία της σε συνθήκες αυτοκινητόδρομου. Δηλαδή να είμαστε μονίμως να οδηγάμε σε δρόμους ταχείας κυκλοφορίας, στην Εγνατία οδό κτλ. Αυτό δεν κάνει καλό, διότι παρότι η μπαταρία μπορεί να είναι και φορτισμένη, να μην έχει ξεφορτίσει και να μην έχει ξεφύγει από τα εύρη που είπαμε προηγουμένως του 40-80%, δεν είναι καλό να μένει στάσιμη. Πρέπει να φορτίζει και να ξεφορτίζει. Να λειτουργεί σε αυτό το εύρος στο 40-80%, να μην μένει στάσιμη στο 60% ή 70%. Αυτό συμβαίνει όταν οδηγάμε σε δρόμους ταχείας κυκλοφορίας και πηγαίνουμε πάνω από 110-120, διότι η μπαταρία δεν λειτουργεί σε εκείνα τα εύρη ταχυτήτων, λειτουργεί σχεδόν αποκλειστικά ο βενζινοκινητήρας. Οπότε, ενδεχομένως, αν οδηγάμε ένα αυτοκίνητο αποκλειστικά και μόνο σε δρόμους ταχείας κυκλοφορίας, μπορεί και το αυτοκίνητο αυτό, ένα υβριδικό, να μην είναι και το καταλληλότερο για μας έτσι. Ωραία. Οπότε, αυτά σχετικά με την υβριδική μπαταρία. Ας πούμε εντάχει ορισμένα πράγματα για τη 12V. Η 12V μπαταρία, σε αντίθεση με άλλα αυτοκίνητα, δεν είναι επιφορτισμένη με το να κινήσει το αυτοκίνητο με τον παραδοσιακό τρόπο, που έχουμε έναν εκκινητή, ένα μοτέρ, το οποίο κινεί τον κινητήρα, και θα πρέπει να είναι μια μπαταρία βαθιάς εκφόρτισης για να μπορεί να ανταπεξέλθει σε αρκετές κινήσεις. Η μπαταρία αυτή είναι πιο μικρή, δεν έχει τόσο μεγάλη αντοχή σε εκφόρτιση, δηλαδή να πέσει η στάθμη της, η τάση της αρκετά χαμηλά, διότι τροφοδοτεί μόνο τα ηλεκτρονικά του αυτοκινήτου. Βέβαια, αν αναλογιστεί κανείς πόσα είναι τα ηλεκτρονικά του αυτοκινήτου, είναι το DAS, είναι η οθόνη, είναι τα παράθυρα, είναι τα φώτα, δεν είναι και λίγα, και αν βάλει κάποιος και συναγερμό, βάλει GPS, βάλει κάποια dashcam η οποία ενδεχομένως να ενεργοποιείται όταν περάσει κάποιος από μπροστά. Υπάρχουν και αυτά. Η κατανάλωση ενέργειας από την μπαταρία θα είναι σοβαρή. Το πρόβλημα έγκυται σε δύο περιπτώσεις. Πρώτον, όταν οδηγούμε το αυτοκίνητό μας για κάτω από 20 λεπτά τη μέρα, και όταν αφήνουμε το αυτοκίνητό μας σε ακινησία για πολλές μέρες ή και εβδομάδες. Τι μπορούμε να κάνουμε για να αποτρέψουμε την πιθανότητα να μην μας εκκινήσει το αυτοκίνητο λόγω αυτών των δύο περιπτώσεων? Υπάρχουν δύο τρόποι. Ο ένας είναι η πρόληψη και ο άλλος είναι η αντιμετώπιση όταν έρθει το πρόβλημα. Δεδομένου ότι η πρόληψη είναι το καλύτερο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε γενικά στη ζωή μας, καλύτερα να προλαμβάνουμε παρά να αντιμετωπίζουμε τη στιγμή που θα έρθει το πρόβλημα, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να εκκινήσουμε το αυτοκίνητο και να το αφήσουμε στη θέση ready για τουλάχιστον μισή ώρα με 40-45 λεπτά, μία με δύο φορές τη βδομάδα. Αυτό στην ουσία τι κάνει? Φορτίζει τη 12V μπαταρία μας από την υβριδική μπαταρία. Και το άλλο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε όταν έρθουμε αντιμέτωποι με το πρόβλημα είναι να έχουμε έναν booster μαζί μας πάντα, ο οποίος μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε όταν παρατηρήσουμε ότι δεν είναι κινητό το αυτοκίνητο. Να συνδέσουμε το θετικό και τον αρνητικό πόλο μπροστά στο καπό. Μπροστά έχει ένα πλαστικό κάλυμα, το οποίο αν το αφαιρέσουμε αποκαλύπτεται ένας θετικός πόλος, και βάζουμε τον αρνητικό πόλο στη γύρωση. Ενδεχομένως να κάνουμε και ένα βιντεάκι στο μέλλον για το πώς γίνεται η σύνδεση ενός booster. Βέβαια, αν κάποιος κάνει όντως αρκετά σύντομες διαδρομές, τύπου 15-20 λεπτά κάθε μέρα για να πάει στο αυτοκίνητο στη δουλειά του ή οπουδήποτε, αλλά μία φορά τη βδομάδα ή μία φορά στις 2 εβδομάδες κάνει και ένα ταξίδι,
Τύπου ένα Σαββατοκύριακο μπορεί να πάει κάπου με την οικογένειά του, με τους φίλους του κτλ. Και να οδηγήσει για πάνω από 1 ώρα, 2 ώρες. Αυτό είναι από μόνο του αρκετό προκειμένου να φορτίσει την μπαταρία, οπότε δεν χρειάζεται να κάνει αυτό που είπαμε προηγουμένως. Γράψτε μου στα σχόλια αν έχετε να συμπληρώσετε κάτι επιπλέον σχετικά με αυτά που είπαμε ή αν έχω ξεχάσει κάτι, πολύ πιθανό. Τα λέμε λοιπόν στο επόμενο βιντεάκι. Σας εύχομαι να έχετε μια υπέροχη μέρα. Γεια χαρά σε όλους.